Γεια σας. Τα φετινά θέματα των μαθηματικών γενικής παιδείας είχαν ομολογουμένως μεγαλύτερο βαθμό δυσκολίας σε σχέση με τα προηγούμενα έτη. Ήταν για μαθητές καλά προετοιμασμένους και θα έλεγα της θετικής τεχνολογικής κατεύθυνσης ιδιαίτερα, διότι το θέμα Δέλτα σίγουρα θα δυσκόλεψε πάρα πολύ τους υποψήφιους της θεωρητικής κατεύθυνσης. Παρατηρήθηκαν ασάφειες στο ερώτημα Α3 και χρειάζεται αρκετός συλλογισμός για τον υπολογισμό του πλήθους του δείγματος στο ερώτημα Β1. Το θέμα Γ ήταν αρκετά συνήθιστο σε σχέση με θέματα που έχουν μπει στα προηγούμενα έτη και εδώ τα αποτελέσματα βασίζονταν περισσότερο στην ορθή απεικόνιση των δεδομένων στο διάγραμμα συχνοτήτων που μας ζητούσαν. Το θέμα Δέλτα από την άλλη μεριά, αν και είχε μια ιδιαίτερη συνάρτηση σε σχέση με τα μαθηματικά γενικής παιδείας για να το μελετήσουμε, τα ζητούμενα ερωτήματα ήταν σχετικά εύκολα να απαντηθούν αν χρησιμοποιήσουμε τους τύπους που περιέχονται στο βιβλίο και κάνουμε πράξεις. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι θα μπορέσουν να αντιμετωπίσουν σύνολό τους αυτά τα θέματα. Εύχομαι καλή επιτυχία και στα υπόλοιπα μαθήματα.